Πρεμιέρα, χωρίς δυναμικό ξεκίνημα, χωρίς ρυθμό, χωρίς επιτυχίες, κάτι δεν πάει καλά. Και επειδή δεν θέλαμε να ξεκινήσουμε έτσι, γι' αυτό καλέσαμε για την πρεμιέρα μας ένα παιδί φανταστικό, υπέροχο. Ένα παιδί που λατρεύουν όλοι οι Έλληνες να βρίσκονται κοντά του, να διασκεδάζουν, να κάνουν κέφι, να ακούνε, να κλαίνε, να γλεντάνε, να γελάνε και πολλά άλλα μαζί. Ο Κωνσταντίνος Αργυρός. Καλό μας χειμώνα, Κωνσταντίνε. Να σου κάνω μια ερώτηση. Έχουμε ξανακάνει μαζί πρεμιέρα? Γιατί έχω την εντύπωση ότι πρέπει να έχουμε ξανακάνει μαζί πρεμιέρα. Πότε προλάβαμε, ρε εσύ? 10 χρόνια είσαι δεν είσαι στον χώρο, άσχετα που είσαι μικρός, μπήκες πιτσιρικάς. Κάθε φορά όμως είναι σαν να είναι η πρώτη μας φορά, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Η πρώτη μας φορά. Για πες μου, τι κάνεις? Καταρχάς να πω καλή αρχή, εύχομαι. Ευχαριστούμε πολύ. Έτσι μια επιτυχημένη σεζόν, με συνεργάτες σωστού, γιατί βλέπω ότι έχετε την καλύτερη παρέα εδώ. Εδώ ξέρεις, κλασικά. Έτσι, χαίρομαι πάρα πολύ που σε αυτό το ξεκίνημα κάνουμε μαζί την αρχή. Είναι μεγάλη χαρά για μένα. Πολύ μεγάλη χαρά και για εμάς. Και να καλωσορίσω και εσάς. Τα παιδιά, ναι, πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ, τους οποίους βγάζουμε τα μουσικά όργανα, γιατί εδώ είχαμε άλλα στήσει πράγματα. Έρχονται, βγάζουν, κάνουμε πρόβες. Άντε πάλι πίσω τα όργανα. Εντάξει, δουλεύουν όλα, βρίζες έχουμε. Τέλεια. Λοιπόν, Κωνσταντίνε μου, η μία επιτυχία μετά την άλλη σου έρχεται. Εντάξει, δόξα τω Θεώ. Όχι, άστα δόξα τω Θεώ. Όχι, εντάξει, είναι πολύ σημαντικό να πιστεύουμε και ό,τι θέλουμε να το κάνουμε πράξη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι χαρά μου και μεγάλη χαρά που έχω πάρα πολύ καλούς συνεργάτες κι εγώ και όλα τα όργανα, το μουσικό, οι συνθέτες, η εταιρεία μου, η Cobalt. Έχουμε κάνει μια δουλειά που έχουμε δώσει πάρα πολύ καλή ενέργεια σε αυτό το πράγμα. Έχει βγει με ψυχή, με αγάπη, με πάρα πολύ όμορφα συναισθήματα. Βέβαια, μόλις τελείωσα από Φαντάρος, ξεκίνησα τη δουλειά. Οπότε ηρέμησα λίγο, γιώθηκα. Τέλειωσε και με αυτό, δεν χαίρεσαι? Πάει και αυτό. Τέλειωσε. Πρώτα το είχες στο μυαλό σου, τώρα τέλος. Και είχα μια ενέργεια διαφορετική και έτσι μπήκαμε στη διαδικασία να κάνουμε αυτό το δίσκο. Και επειδή αυτός ο δίσκος, ναι, ήταν μια παραγωγή πλέον και δικιά μου και της εταιρείας μου της Cobalt και ένα συνεργάτη με τον Παναγιώτη Μπρακούλια. Αφιερώσαμε πάρα πολλές ώρες στο στούντιο για να βγει αυτή η δουλειά. Και γι' αυτό ο τίτλος της είναι Όσα Νιώθω. Επειδή ήταν αμέτρητες οι ώρες. Εντάξει, θα τα πούμε και μετά αυτά όσον αφορά το δίσκο. Έχουμε πολλά να πούμε και έχουμε και να παίξουμε μαζί. Εκτός ότι έχουμε να συζητήσουμε, γιατί πάντα θέλουμε και θες και εσύ να ενσωματώνεσαι στη δικιά μας παρέα. Βεβαίως. Λοιπόν, δώσε μας το κέφι σου και το ρυθμό σου και σε λίγο αλλάζουμε και πάμε την άλλη πλευρά γιατί μας περιμένουν πολλά. Λοιπόν, πάμε να διασκεδάσουμε με τον Κωνσταντίνο Αργυρό που διασκεδάζει όλη την Αθήνα και όχι μόνο, γιατί δεν έρχονται μόνο από την Αθήνα στο μαγαζί. Πάμε. Σε λεωφορού, σινεμά και μαγαζιά έβγαλα βόλτα την καρδιά, πάλι την άδεια. Οι απορίες μου πολλές, οι μέρες τόσο σκοτεινές κι όλοι ρωτάνε που έχει πάει η περηφάνεια μου. Πώς τα λόγια ξαφνικά έγιναν μηδενικά, άλλο μέσα στο μυαλό δεν θα το ψάξω σαν σπασμένες μηχανές. Όσες ζήσαμε στιγμές σε μια άκρη σκοτεινή θα τις πετάξω. Άκου το συμπέρασμά μου, όλα τα παράπονα μου είναι απ' τη δική σου αγάπη και τα κάνω στάχτη. Άκου το συμπέρασμά μου, δεν αξίζει η καρδιά μου να περνάει τέτοια λύπη και σε καταλήγει. Σαν νυχτοβάτης μες στους δρόμους περπατώ, μήπως αφροσμένα βρεθώ πάνω στο νερό σου. Πολλοί μου δίνουν συμβουλές πως θα ξεφύγω από το χθες κι εγώ θυμώνω που αγάπησα το ψέμα σου. Πως τα λόγια ξαφνικά έγιναν μηδενικά, άλλο μέσα στο μυαλό
πετάξω σαν σπασμένες μηχανές. Όσες ζήσαμε στιγμές σε μια άκρη σκοτεινή θα τις πετάξω. Άκου το συμπέρασμά μου, όλα τα παράπονα μου είναι απ' τη δική σου αγάπη και τα κάνω στάχτη. Άκου το συμπέρασμά μου, δεν αξίζει η καρδιά μου να περνάει τέτοια λύπη και σε καταλείπει. Πάμε ένα καινούργιο τραγούδι, Ανέβασέ μας. Ναι, πάμε. Πάμε να γίνουμε μια αγκαλιά λίγο τώρα. Στη δική μου αγκαλιά θα βγάζεις τους χειμώνες. Θα γινόμαστε μαζί του έρωτα σταγόνες. Στη δική μου αγκαλιά θα βγάζεις καλοκαίρια. Μια ολόκληρη ζωή μες στα δικά μου χέρια. Μια ζωή θα είμαστε μαζί, γιατί εγώ και εσύ έχουμε ορκιστεί στην αγάπη αυτή. Γι' αυτό με τίποτα δεν θα αλλάξει. Πάμε εδώ μες στα δυο μου μάτια θα σε χείτω. Στην αγκαλιά μου θα σε κρατώ. Κι όσα έχω πει θα τα κάνω πράξη. Όταν με κοιτάς με τρελαίνεις, που με γελάς και με στέλνεις σε έναν κόσμο που δεν είχα φανταστεί. Στη δική μου αγκαλιά θα βγάζεις τους χειμώνες. Θα γινόμαστε μαζί του έρωτα σταγόνες. Στη δική μου αγκαλιά θα βγάζεις καλοκαίρια. Μια ολόκληρη ζωή μες στα δικά μου χέρια. Βγάζεις τους χειμώνες. Θα γινόμαστε μαζί του έρωτα σταγόνες. Στη δική μου αγκαλιά θα βγάζεις καλοκαίρια. Μια ολόκληρη ζωή μες στα δικά μου χέρια. Να πούμε κάτι από παλιό. Με συγχωρείτε, να ρωτήσω κάτι. Εγώ βλέπω παραπέντε. Είσαστε σίγουροι ότι πρέπει να ρίξω διαφημίσεις? Όχι, θα ρίξω διαφημίσεις και βεβαίως θα μας πεις και παλιό και καινούριο και θα σας παίξουμε και ένα παιχνίδι εδώ με το φιλαράκι σου του Δημήτρη. Έτσι, ότι έχουμε. Τα νέα όμορφα αγόρια μπροστά. Σε άλλα κόλπα. Μας περιμένει, κατάλαβα. Σε άλλα κόλπα. Διαφημίσεις. Τα δυνατά μαλλιά παραμένουν λία και απαλά σε όλες τις συνθήκες. Το Pantene με τη σύνθεση Προβέ δυναμώνει τα μαλλιά και τα κάνει τόσο απαλά που δεν θα σταματάς να τα αγγίζεις. Pantene. Γι' αυτό έγινε ο κόσμος μάτια μου. Τι ωραία φωνή που έχει. Ποιο τραγούδι είναι αυτό? Δεν το ξέρεις. Είναι πασίγνωστο, Λιδάκης. Α, ναι. Δεν το ξέρεις. Λες ψέματα. Δεν το πιστεύω ότι δεν το ξέρεις. Τώρα με σου λέω το ξέρω, το ξέρω. Ωραία, πες ένα άλλο τραγούδι. Τώρα κόλλησα, αλλά γενικά το ξέρω. Ξέρεις το Λιδάκι. Πώς γίνεται? Τι ξενέρος με αυτό? Όχι, Ελένιο μου, απλά σαν πολλά πράγματα να μην ξέρεις. Γιατί τι άλλο δεν ξέρω. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Τουρκίας? Ότι το Μαρκόπουλο είναι στην Αττική. Το Λιδάκι. Πού ζούσες αυτά τα 24 χρόνια? Μην αρχίζεις τη μουρμούρα. Πρεμιέρα, απόψε στις 9. Μην αργείς. Για ό,τι κι αν χρειαστείς, πάρε στο... 18888 Σούπερ αριθμός. Νομίζεις ότι φοβάμαι τα φώτα και τη σκηνή? Όταν νιώθω άνετα, μπαίνω αμέσως στο ρυθμό. Τίποτα δεν σε σταματάει ακόμα και στις δύσκολες μέρες. Ανακάλυψε την Always Sensitive με το πιο μαλακό μας κάλυμα. Προσφέρει διπλάσια απαλότητα στο δέρμα και σε προστατεύει και στις πιο δύσκολες συνθήκες. Όταν νιώθω άνετα, είμαι στα καλύτερά μου. Always.
Ταλαιπωρείς από δυσκολιότητα? Υπάρχει λύση. Dulcosoft. Το προσθέτω σε οποιοδήποτε ρόφημα και εξασφαλίζω φυσική αίσθηση ανακούφισης. Νέο Dulcosoft. Σε πόσιμο διάλειμμα και σκόνη. Κατάλληλο για ενήλικες και παιδιά. Dulcosoft. Φυσική αίσθηση ανακούφισης από τη δυσκολιότητα. Γεύσου περισσότερη απόλαυση με πολυσυσκευασίες 2 επί 1,5 λίτρο, μόνο 2 ευρώ και 40 λεπτά. Από το δημιουργό του συγκλονιστικού κοντορεβιθούλη έρχεται η κοκκινοσκουφίτσα με καταιγιστική δράση, suspense Ρε Γιώργο, έλεος. και έλεος. Επειδή αξίζει να διασκεδάζεις στο σπίτι με την οικογένειά σου, εμείς σου δίνουμε το Vodafone Home Triple Play. Μια πλούσια εμπειρία επικοινωνίας και ψυχαγωγίας με σταθερό, ίντερνετ και το Vodafone TV. Για να έχεις πρόσβαση στη μεγαλύτερη ποικιλία μεταγλωτισμένων παιδικών ταινιών και σειρών, όχι όποτε τις έχει, αλλά όποτε εσύ τις θες. Vodafone Home Triple Play. Μόνο με 24,90 το μήνα. Γιατί αξίζει να χαίρεσαι περισσότερο. Σπίτι μου, σπιτάκι μου. Πρεμιέρα Σάββατο 8 Οκτωβρίου στις 10 παρατέταρτο το πρωί. Κώστα, πες μου τι χρειάζεται για να έχω ένα καλό κρασί. Θέλει έφορο έδαφος, ιδανικό κλίμα, υπομονή και για να είσαι σίγουρος ότι θα πετύχει πολλή δουλειά. Γιατί χωρίς δουλειά, καλά κρασιά. Γεια μας. Τελικά αξίζει να περιμένεις για το καλό κρασί και φαίνεται. Φαίνεται κάθε μέρα στα Lidl. Οι Έλληνες. Εμείς οι Έλληνες επιλέγουμε το σύντομο δρόμο. Είμαστε νοικοκύριδες. Είμαστε ασταμάτητοι. Εμείς οι Έλληνες κρατάμε ψηλά τις παραδόσεις. Υπάρχει κάποιος που μας καταλαβαίνει καλύτερα. Σκόντα, σχεδιασμένα για εμάς. Τα δυνατά μαλλιά παραμένουν λία και απαλά σε όλες τις συνθήκες. Το Pantene με τη σύνθεση Προβέ δυναμώνει τα μαλλιά και τα κάνει τόσο απαλά που δεν θα σταματάς να τα αγγίζεις. Pantene. Όλοι γιατί πήγανε εκεί κάτω, τους είπες να φύγουν? Όχι. Αλλά πιάσαμε την κουβέντα και μεταφερθήκαμε. Μας πήρε το κύμα. Καλά. Γιατί χωριστήκαμε έτσι εμείς από εδώ, εσείς από εκεί? Να φύγανε Από εδώ και από εκεί. από εδώ και από εκεί. Τι Λοιπόν, είναι αυτές? να το. Καινούριο. Το κρατάω. Όλο καινούριο. Όσα νιώθω
Όσα νιώθω για σένα, μην με ρωτάς. Αυτό που ακούμε. Πόσα κομμάτια έχει μέσα ο δίσκος? 13. Που σημαίνει ότι δεν είσαι και προληπτικός. Όχι. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Άλλο ένα δίσκο έχουμε 13 τραγούδια, την προηγούμενη. Αλήθεια. Λοιπόν, είπα, ρώτησες προηγουμένως αν θέλουμε να ακούσουμε για κάποια κομμάτια ακόμα, κάτι παλιό, κάτι καινούριο. Ωραία. Τι αποφάσισες? Ό,τι θέλετε εσείς. Να πούμε Αθήνα-Θεσσαλονίκη, που είναι ένα καινούριο. Έλα, πάμε, το θέλουν όλοι. Εγώ Αθήνα και εσύ Θεσσαλονίκη. Εγώ να μείνω πίσω στο παλιό μου σπίτι και εσύ να φύγεις όσο γίνεται πιο μακριά. Σε έχει ξεχάσει το μυαλό και η καρδιά. Πάλεψα πολύ να ξεχάσω τι πέρασες. Πάλεψα μαζί, τα μοίρα μας έτσι πέταξες. Ήσουν αγκαλιά κι εγώ σαν μικρό παιδί σφιχτά την έκλεινα. Πάλεψα πολύ, μα με πλήγωσε το δάκρυ σου. Ψεύτικο κι αυτό, όπως ήταν η αγάπη σου. Έδωσα πολλά, μα χαριστήκε πάλι τελικά. Εγώ Αθήνα και εσύ Θεσσαλονίκη. Εγώ να μείνω πίσω στο παλιό μου σπίτι και εσύ να φύγεις όσο γίνεται πιο μακριά. Σε έχει ξεχάσει το μυαλό και η καρδιά. Εγώ Αθήνα και εσύ Θεσσαλονίκη. Εγώ να μείνω πίσω στο παλιό μου σπίτι και εσύ να φύγεις όσο γίνεται πιο μακριά. Σε έχει ξεχάσει το μυαλό και η καρδιά. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Τι έχουμε τώρα? Όσα νιώθω για σένα. Αυτό είναι ένα καινούργιο τραγούδι τώρα που θα κυκλοφορήσει σε λίγες μέρες. Από τα αγαπημένα μου τραγούδια και είναι και ο τίτλος του δίσκου. Έλα. Μη με ρωτάς γιατί δεν ξέρω. Νιώθω πολλά και θα σταθώ σιγά σιγά με το καιρό. Όσα νιώθω για σένα μη με ρωτάς αν αυτό είναι τρέλα ή έρωτας. Θέλω μόνο στα μάτια να με κοιτάς και να χάνομαι. Στα αστέρια πάμε, άνοιξε τα φτερά σου πέταμε. Τι συμβαίνει κακός που ρωτάμε. Είμαστε εγώ και εσύ, προχωράμε μαζί, αφού στη γη δεν πατάμε. Κράτησέ μου το χέρι και πάμε, εγώ δίπλα σου θα είμαι, όσο θα είσαι κι εσύ. Έλα! Πάμε χέρια πάνω, έλα! Όσα νιώθω για σένα μη με ρωτάς αν αυτό είναι τρέλα ή έρωτας. Θέλω μόνο στα μάτια να με κοιτάς και να χάνομαι. Στα αστέρια πάμε, άνοιξε τα φτερά σου πετάμε. Τι συμβαίνει κακός που ρωτάμε. Είμαστε εγώ και εσύ, προχωράμε μαζί, αφού στη γη δεν πατάμε. Κράτησέ μου το χέρι και πάμε, εγώ δίπλα σου θα είμαι, όσο θα είσαι κι εσύ. Κωνσταντίνε, η δουλειά που κάνεις είναι αυτό που αγαπάς περισσότερο?
Δηλαδή, πού αισθάνεσαι, ποια είναι η καλύτερη στιγμή σου? Όταν, ας πούμε, ψάχνεις τραγούδια και μπαίνεις στο στούντιο και ξεκινάς να τα λες, όταν είσαι πάνω στην πίστα ή στη σκηνή, οπουδήποτε, και είσαι κοντά με τον κόσμο και αισθάνεσαι ότι, ρε παιδί μου, τους παρασέρνεις αυτό που ζεις εσύ εκεί Κάθε την στιγμή ώρα. έχει την ομορφιά της. Όταν, ας πούμε, είσαι στο καμαρίνι σου και μπαίνουν μέσα όλους οι θαυμάστρες στη σειρά και δεν ξέρω τι σου λένε και τι σου ζητάνε ή τι γίνεται. Πότε? Έχει πολλές ωραίες στιγμές στη Όλες δουλειά αυτές σου. τις στιγμές έχουν την ομορφιά τους. Δηλαδή, από τη δημιουργία, το να βρεθείς και να παρουσιάσεις τα καινούργια σου τραγούδια, ας πούμε, ή και τα παλιότερα και όλα αυτά, ας πούμε, έχει την ομορφιά του. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και το δημιουργικό, δηλαδή και ο δίσκος, όταν χτίζεται, ας πούμε, είναι πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα το να δημιουργείς. Τώρα από εκεί και πέρα, όταν τελειώσει αυτή η φάση της δημιουργίας του δίσκου, πρέπει να βρεις τρόπους να το παρουσιάσεις όλο αυτό με τον τρόπο και ανάλογα την ενέργεια που έχεις. Εγώ είχα μια έτσι, ιδιαίτερη ενέργεια για να βγάλω αυτό το δίσκο. Ήμουν λίγο σε πιο. Πώς να το εξηγήσω. Σε ένα άλλο mood ήσουν. Ήταν τελείως διαφορετικό από ό,τι. Ναι, λίγο πιο χαρούμενο, φορές. λίγο πιο ξέρεις. Επειδή με έχετε συνηθίσει να τραγουδάω για την καψούρα, για τον χωρισμό, είπα να βγάλω μερικά χαρούμενα τραγούδια, έτσι ήμουνα σε ψυχολογική φάση. Λοιπόν, εγώ θέλω λίγο να σε παίξω πριν προχωρήσουμε. Και τα παρουσιάζουμε τώρα αυτά και στη φαντασία. Εννοείται, με απόλυτη επιτυχία για άλλη μια φορά. Στη φίλη μου την Ελένη τη Φουρέιρα θα δώσει πολλά φιλιά. Εννοείται. Μαζί της έκλεισα με σένα ξεκίνησα. Ότι αυτό εντελώς τυχαίο βέβαια. Αρχή και φινάλε. Όπως ακριβώς το λες. Λοιπόν, είσαστε πολύ κοντά στην ηλικία, γνωρίζεστε πολύ καλά, έχετε και τεράστια άνεση μεταξύ σας. Πάρε το ένα στο ένα χέρι και το άλλο στο άλλο, να κρατάς ένα ναι και ένα όχι. Ναι. Και αναλόγως αυτά που θα ρωτάω, πολύ γρήγορα, δεν θέλει σκέψη αυτό, Κωνσταντίνε. Ναι. Σηκώνεις ή την απάντηση του ναι ή του όχι. Ουσιαστικά τα έχεις κάτω και σηκώνεις το ένα. Ωραία. Το ίδιο και ο Δημήτρης. Ταυτόχρονα το κάνετε. Για να δούμε ειλικρίνεια. Λοιπόν, πάω λίγο πιο εδώ γιατί θέλω και να σας βλέπω. Ειλικρίνεια και να ακούω αντιδράσεις. Κάτσε να ξέρω ποιο είναι το ένα και το όχι, περίμενε. Με το 1, με το 2, με το 3 και φύγαμε. Έχεις διεκδικήσει κοπέλα φίλου σου, ρωτάω και τους δύο. Άντε ρε κι οι δύο, κάντε να πάω από εδώ γιατί πάνε να με κοροϊδέψετε. Άμα είχε και εκεί θα το σήκωνα. Είναι λάθος. Τώρα αγκαλιά τη γυναίκα μου είχες. Προχωράω. Έχεις κάνει σεξ με τις κάλτσες? Μπράβο Δημήτρη. Αργείς πολύ. Μπράβο Δημήτρη. Όχι ναι. Όχι ναι. Είναι πολύ παρέμβαση να σου πω. Κάτω και τα δύο. Γιατί λες ψέματα ρε. Μπερδεύτηκα λίγο, ας πούμε. Μπερδεύτηκε. Βάλτε τα κάτω. Ήσουν ο χειρότερος μαθητής στην τάξη σου, γρήγορα. Όχι, ναι. Ωραία. Πες μου σε παρακαλώ χοντρικά. Στο χειρότερο μάθημα που είχες τη χειρότερη βαθμολογία, ποιο ήταν? Για το γυμνάσιο μιλάμε. Ενώ μου αρέσαν τα μαθηματικά, δεν με συμπαθούσε η δασκάλα. Εσένα σ' αρέσαν, αλλά εκείνη επειδή δεν σε συμπαθούσες που βάζε χαμηλό. Και τον χώνε, παλιώς ήταν άριστο. Κωνσταντίνε. Εγώ σε ποιο ήμουν χειρότερος? Φυσική. Και καλύτερος? Καλύτερος ήμουν στην ιστορία αυτή τη ακόμα. Μαθηματικά μου πολύ. Λοιπόν, πάω παρακάτω. Κάνεις, ό,τι κάνω ερώτηση είναι για τους δυο σας, έτσι, αλλά γρήγορα να μου σηκώνετε. Κάνεις μανικιούρ πεντικιούρ? Μπράβο Δημήτρη. Μπράβο Δημήτρη. Δεν έχετε ταιριάξει πουθενά, Μ' αρέσετε. Μα συνεννοηθήκαμε, λέμε. Θα κρυφτεί στην επόμενη φωτογραφία. Θα καταλάβω από την επόμενη ερώτηση. Αφού πριν μου λέει θα είμαστε αντίθετα πάντα, να ξέρεις. Λοιπόν, αγόρια, ψάχνετε στο διαδίκτυο γύμνες φωτογραφίες γυναικών? Εντάξει. Έλα Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε. Έλα ρε που κάνεις ντροπές. Δεν με ψήνεις με τίποτα. Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή μόνο δεν μετράει. Στη μέση και ναι και όχι, ένα άλλο. Έχει application, δεν έχει, δεν ψάχνει. Λοιπόν, πάμε επόμενη ερώτηση. Αν δεν ήσουν γνωστός και για τους δύο, θα είχες τις ίδιες επιτυχίες γυναίκες? Γρήγορα. Δημητράκη σιγουριός θα σε πάει. Αυτοπεποίθηση. Εδώ το γυρνάς γύρω-γύρω, Ναι, είμαι λίγο δίδυμος είμαι στο ζώδιο, οπότε καταλαβαίνεις. Έχεις πάει σε medium να σου πει την τύχη σου? Μπράβο Δημήτρη, όλα καλώς. Έλα ρε παιδιά. Μετά θα ψηφίσετε ποιον πιστεύετε από τους δύο. Ο Δημητράκης, παρότι για τα μαθηματικά συμφωνώ. Συνεχίζω. Ξενέρωσε σε πρώτο ραντεβού, αλλά έκανες ότι το απολάμβανες? Το παιδί αυτό είναι... Από ευγένεια όμως και οι δύο εδώ συμφωνούν. Δεν θα προσβάλλω. Εγώ δεν το βλέπω, είδες, παίζω αξιοκρατικά. Για βάλτε κάτω και τα δύο να δω τώρα τι θα μου απαντήσετε. Έχει συγχωρήσει απιστία? Είστε μεγάλες καρδιές. Θα τα φιλήσω αυτά. Θα τα φιλήσω αυτά τα γόρια. Δεν το φιλήσει. Και σε αυτό? Και σε αυτό? Αποκλείεται. Σε αυτό γιατί είναι ψέματα. Σας άφησα μία τελευταία ερώτηση. Για να δω αν είσαστε και λίγο παλιόπαιδα. Έχεις δώσει λάθος νούμερο του τηλεφώνου σου σε κοπέλα που δεν σου άρεσε?
Εγώ το έχω δώσει, το κάνει. Και δικό μου. Ξέρεις τι γίνεται. Έχω δώσει φίλου μου και τελικά κατάλαβα ότι έχει ενδιαφέρον και το πήρα εγώ μετά, το ζήτησα. Συγχαρητήρια. Τι γίνεται με την νεολαία. Άρα Είναι φίλες, δοκιμάσου ο φίλος, θα πάω εγώ μετά. Άρα πήγε και βρήκα φίλο του. Πηγαίνετε καναπέσεις, εσείς οι τρεις μείνετε. Εσείς πάτε από εκεί. Εσείς από εδώ. Πάρετε στο ταξί, πάμε να παίξουμε. Θέλω. Αυτό μετά θα το δούμε όταν θα είμαστε μαζί. Τώρα είμαστε σε πιο παιχνιδιάρικη διάθεση. Λοιπόν, θα πάμε να παίξουμε τώρα μαζί και να δώσουμε εννοείται στην τυχερή φίλη που θα έχει επιλέξει τον σωστό παίκτη, το καινούργιο άρωμα της Καρολίνα Χερέρα Good Girl, που το έχουμε σήμερα εδώ με αυτό το υπέροχο μπουκάλι, που αν μπείτε σε ένα κατάστημα καλλιτικών, ακόμα και αν δεν ξέρετε πώς μυρίζει, δεν μπορεί το μάτι σας να μην αποσπάσει αυτό το υπέροχο μπουκάλι, αυτό το πρωτότυπο γοβάκι που θα δείτε μπροστά σας. Λοιπόν, ποια θα πάρει το γοβάκι μου, θα εξαρτηθεί. Λοιπόν, ο Γρηγόρης φέτος σε χρέη σοφέρ. Θα μπορούσε να είναι και άλλα πράγματα. Το σταματέλα. Το καπέλο. Λοιπόν, ανθρακορίχο στο Βούπερταλ. Πώς? Ανθρακορίχο στο Βούπερταλ. Ποια θα κάτσει πρώτη μαζί, πρώτη ή πρώτη. Άμα δεν σκάδετε το με τον παπηγιόν, δεν χανιόμαστε. Έλα Γιώργο. Όποια σας κάνετε. Πώς το είπα το πρώτο, δεν ξέρω. Καλή χρονιά να έχουμε. Μπερδεύτηκα. Είπες και πια, μην ανησυχείς, το έφερες τέλειο. Τέλειο το πράγμα. Γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, μέσα σε 2 λεπτά, ποιο είναι το παιχνίδι. Μέσα σε 2 λεπτά θα προσπαθεί η Κατερίνα ως συνοδηγός ή ο Γιώργος αργότερα. Συνοδοιπόρος. Να περιγράψει κάποιες λέξεις στο Γρηγόρη, ο οποίος πρέπει μέσα σε αυτά τα 2 λεπτά να βρει τις περισσότερες. Όποιος λοιπόν από τους 2 τα καταφέρει καλύτερα θα κερδίσει και δώρο. Ωραία. Να ακούσω γρήγορα, δεν έχω πολύ χρόνο, τα ονόματα των 2 φίλων που παίζουν. Καλησπέρα. Ελενίτσα, καλησπέρα. Γεια σου, είμαι κορίτσι. η Αλεξάνδρα Ναι. και τηλεφωνώ από Λευκάδα. Καλή σεζόν. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κατερίνα ή Γιώργος? Δεν άκουσα. Με την Κατερίνα ή με τον Γιώργο θα παίξεις? Θα παίξω με τον Γιώργο. Με τον Γιώργο. Γέροντα. Πολύ ωραία. Οπότε για να ακούσω και την επόμενη. Καλή επιτυχία. Γεια σου και εσένα. Καλησπέρα. Ποια είσαι και από πού μας καλείς? Είμαι η Δέσποινα από Ρόδο. Πολύ ωραία. Με λίγα λόγια. 2 νησιά κοντράρονται. Η Λευκάδα που πήρε τον Γιώργο και η Ρόδος που πήρε την Κατερίνα. Κάτσε, Κατερίνα μου. Ο Γιώργος δεν παίζει πρώτος. Εμείς θέλουμε να βάλουμε εσένα. Εντάξει, εδώ μας έχεις κάνει ίσομα. Δώσε μας μια γραμμή, δώσε μας μια γραμμή, να δούμε τι γίνεται. Έλα ρε παιδιά. Όπα ρε παιδί μου, έλα. Παίρνα κοπελιά. Τι κάνει, άμα Εδώ να πω ότι ο χρόνος θα ξεκινήσει αφού τελειώσουν τις χαιρετούρες. Εύχομαι γρήγορα γιατί έχω και άλλη εκπομπή. Φίδι, Ζολάκη. Άνθρωπέ μου γρήγορα, κουβαλάω ένα φίδι, πρέπει οπωσδήποτε έχει βήχα. Κάπου πρέπει να πάω εγώ. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Σε γιατρό, σε κτηνίατρο. Σε κτηνίατρο, πού τον πάω, νευρολόγο. Ρε εσύ όμως το ταξάκι λίγο να το πλένουμε εδώ μέσα, μιλάμε με... Μίχλα, μυρίζει, Μυρίζει. άρωμα, Σαν να αέρια. έχω δίπλα μου αέρια. Ασβό. Το εμπόρκονται κι αυτά. Ασβό. Ασβό, ναι. Αυτό ήτανε. Να σου πω ρε φίλε, μήπως δεν είναι ο ασβός και είναι... Μασχάλι, μασχάλι. Ένα αεροπλήσιμο το κάνουμε κάθε φορά. Μασχάλι, μπάνιο, ντουζ. Ντουζ, άκουσέ με. Την προηγούμενη Δευτέρα είχα πάει σε μια άλλη στο σπίτι. Πάρα πολύ καθαρό. Και άκουσα και μουσική. Είναι η ίδια που την παίζει τη μουσική. Η Δούκισσα. Ποια Δούκισσα? Γιατί παίζει Δούκισσα πιάνο? Η Σαμπρίνα. Τι λένε? Στη Δούκισσα αν είχα πάει θα ήταν λίγο άσχημο. Όχι, σε άλλη πάω εγώ. Σε άλλη πάω. Άντζελα Δημητρίου. Είναι και μαέστρος. Μιλάμε και ωραία με κορμοστασιά. Φοβερή. Βέβαια είναι και φράου, είναι και νιάου. Παντρεμένη, παιδιά έχει. Παιδιά, 3. 3. Ναι, βέβαια. Ένα κορμί. Όχι σαν το δικό μου. 4 μου λένε από πάνω. Ένα κορμί φοβερό και είναι και μαέστρος. Η Μανολίδου. Άιντε, μάμα. Να σου πω, σούπερ μάρκετ. Άκυρο. Τι έκανες πατάτα, έτσι όπως είσαι. Ενώ εσύ κουκλάκι ζωγραφιστό, έχω μαρτυρήσει από την ώρα που μπήκα. Στο σχολείο πήγαινες, δεν σε βλέπω, για βόηδη σε βλέπω. Ποιο βόηδη ρε, πήγαινα, ναι, τι θες. Όταν κλείνατε τα σχολεία, τι κάνατε ρε? Τι κάναμε. Ναι. Που γέλο. Με τον Τζίτα, μπράβο. Κάτι μου μυρίζει, δεν πιστεύω να με κολλήσει σε καμιά κολόνα. Όλο σου μυρίζει, μήπως μυρίζει εσύ. Όχι αγόρι μου, εγώ έχω κάνει τα μπάνια μου, όχι το Πάσχα. Κάτι. Ρε. Ψαρίλα. Ψαρίλα, δουλεύεις και στην κρεατίλα. Όχι, κοτοπουλίλα. Κάτι άλλο που μπορεί να είναι και επικίνδυνο. Κοίτα μπροστά μου με κολλήσει σε καμιά κολόνα. Επικίνδυνο. Τα βλέπεις ίσια ρε. Τοξικά αέρια. Τοξικά αέρια ποιος είσαι, ο Σαντάμ εδώ μέσα και θα μου ρίξεις. Τα βλέπεις ίσια λέω, με αυτό που έχεις χρησιμοποιήσει. Ίσια, τι έχω χρησιμοποιήσει. Τι έχεις χρησιμοποιήσει. Τι έχω χρησιμοποιήσει. Και πάμε πας τρέκλα μέκλα. Τι έχω χρησιμοποιήσει ρε. Τι έχεις χρησιμοποιήσει. Τι έχω χρησιμοποιήσει. Κρασί ρε. Κρασί. Ούτε
εγώ το καταλάβω. Εντάξει, φιλότιμη Το προσπάθεια. βλέπεις, Μηδέν, είσαι Ελένη. Τραγική λίγο την κατάσταση. Τραγική. Δεν το καταλαβαίνω. Μόνο εγώ χειροκροτώ. Αλλά δεν έχει σημασία. Εσύ συντονίζεστε, το πάτε καλά. Φιλότιμη προσπάθεια. Λοιπόν, πόσες απαντήσεις έχει βρει η Κατερίνα γιατί το χάσα? 5. 5. Λοιπόν, για περάστε εσείς. Έλα, προπέλα. Έλα, Γεωργή. Έλα, καλό το παιδί με την προπέλα στο λαιμό. Αδερφέ, με σώσεις. Αδερφέ, με σώσεις. Πάμε γρήγορα αεροδρόμιο. Φύγαμε, Ο χρόνος ξεκινάει. Είμαι πολύ τρομαγμένος, πολύ τρομαγμένος. Πρέπει να φύγω από Τι το είδες, σπίτι κακό μου. όνειρο? Όχι, η γυναίκα μου με καταδιώκει. Σε ζηλεύει. Δεν περνάω καλά Detective, μαζί της τόσα κατάσκοπο. χρόνια. Έφυγα τρέχοντας από το σπίτι πριν ξυπνήσει, αφού δεν πρόλαβα να κάνω να βάλω παπούτσια. Βγήκαμε τις... Συμπόλυτος, κάλτσες, παντόφλες. Μπράβο. Και πέρασα πολύ άσχημη νύχτα. Καταρχάς τσακωθήκαμε και μου βάλε πάρα πολύ χέρι, με έβριζε, με χτύπησε, έτσι πολύ χάλια και μετά εκεί που πήγαινα να πάρει ο ύπνος, ακούω έξω από το παράθυρο μια τέτοια φωνή ουρλιαχτό. Ναι, με αυτό το ζωάκι, το πτηνό. Σαδίστρια, νυχτερίδα. Όχι την νυχτερίδα, κάνει αράχνη, κουκουβάγια. Κουκουβάγια, ρε παιδί μου, η αράχνη κάνει θόρυβο. Να σου πω, η γυναίκα μου είναι συμβολεογράφος. Και είναι πολύ αυστηρή. Πολύ αυστηρή. Συνέχεια με μαλώνει. Σκέψου ότι δεν βάζει το βράδυ νυχτικά, κοιμάται με τα ρούχα της δουλειάς. Φοράει αυτό δηλαδή που φοράνε οι συμβολεογράφοι. Τι φοράνε? Το ρούχο. Σακάκι. Το πολύ αυστηρό, ναι, που είναι σακάκι. Αυτό. Και να σου πω κάτι, ποτέ δεν. Νομίζω δεν με αγάπησε και ποτέ. Δηλαδή δεν έκανε μια ρομαντική κίνηση να μου γράψει ένα. Ποίημα τραγούδι. Μπράβο. Ενώ εγώ ξέρεις, η αρχική μου δουλειά ήταν φούρναρης. Έχω ψήσει πολλά. Καρβέλια ψωμί. Μπράβο. Και να σου πω, ασχολούμαι και με τη μουσική πάρα πολύ. Αφού κάθε πρωί ξυπνούσα και με έβριζε αυτή, αλλά εγώ συνέχεια τη έπαιζα. Κλαρίνο. Σαν τον πρόεδρο της Αμερικής, ξέρεις, ήμουνα. Κλαρίνο, βιολί, κιθάρα. Ποιος έπαιζε τέτοιο πιάνο. Σαξόφωνο που έπαιζα έτσι, πολύ σουφαλικό όργανο. Σαξόφωνο, ποιος έπαιζε? Συγγνώμη, αλλά το είπες εσύ. Είπε σαξόφωνο, ποιος έπαιζε? Σαξόφωνο αυτό που ψάχνω. Συγγνώμη, μην με μαλώνετε. Είναι και μέσα, δεν καταλαβαίνετε. Ποιος έπαιζε αυτό? Ο Βασίλης ο Κλίντον. Αυτός ο Βασίλης ο Κλίντον. Έτσι, να σου πω, θα κάνουμε μια στάση κάπου γιατί θέλω να πάω στην θεία μου να με φιλοξενήσει σήμερα, αλλά πρέπει να της πάρω κάτι γλυκάκια. Κορνέδες, προφιτερόλ. Όχι κοκάκια. Πάστες. Όχι τα άλλα. Πάστες. Όχι κοκάκια. Όχι κοκάκια. Λούμπες. Όχι κοκάκια. Λούμπες, τι όχι κοκάκια. Τα κοκάκια τι έχει αριστερά? Αριστερά τα κοκάκια. Όπως κοιτάς. Όπως κοιτάω εκεί. Αριστερά ποια είναι? Του λουμπάκι. Τα εκλεράκια. Έτσι. Όχι, μια κοινότητα καταπληκτικός. Μεγάλη μπαλά. Δεν και απαντούσα κι εγώ, δηλαδή τρελάθηκα. Παιδιά και κάτι για τον οδηγό, έτσι. Υδροκόπησα με εσάς. Καταστροφή είσαστε. Που ανέβηκε η πίεση, τι είναι αυτό? Γιατί ρε, καλά που τα πήγαμε. Από ό,τι βλέπω, 6-5. 6 στο παρατσάκ. 5, εσύ προδόθηκε σε ένα Κατερίνα, σούπερ. απαράδεκτη είσαι, έχασα από το λιανό. Ήδρωσα κι Βγάλει την τραγιάσκα εσύ. Λοιπόν, η φίλη Αλεξάνδρα από τη Λευκάδα που έπαιξε με τον Γιώργο έχει κερδίσει το άρωμα της Καρολίνα Χερέρα το πρώτο. Και πολύ γρήγορα θα φτάσει στα χεράκια της. Σε λίγο θα κάνω και την κλήρωση και Instagram και Twitter, γιατί το ίδιο δώρο χερεύει και εκεί. 3 και 3 φίλες από το κάθε μέσο θα κερδίσουν τα δώρα μας. Τώρα, τι ώρα είναι, γιατί έχω χάσει και τους χρόνους. Πάμε λίγο από το Θοδωρά. Περάστε. Πάμε, Δεν μπορώ, το βλέπω μόνο του και σπαράζει η ψυχή μου. Εσύ που πήγε το αγόρι, το ψηλό, το ωραίο τραγουδιστής μου. Μπουλούμπαση, μπορείς να πεις για λίγο τον καλεσμένο μου, τον περιμένω δίπλα μου. Λες και δεν τα λέτε τα βράδια. Εμείς που δεν βγαίνουμε, θα πούμε τη μέρα μαζί του. Λοιπόν, για κάτσε εδώ σε παρακαλώ, Κωνσταντίνε μου. Για καθίστε. Καταρχήν είναι ώρα για διαφημίσεις. Ωραία, μαζευτήκαμε και επιστρέφουμε. Δώστε μας λίγο έτσι, μάλλον κάνα τετράλεπτο χρόνο, διαφημισούλες. Και φτάνουμε.